Μετά από 2 μέρες τελειώσαμε ένα πρόγραμμα με 8 διαφορετικές γεύσεις εκλέρ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη σχολή για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο για τη συμμετοχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά για τη βοήθεια. Έχουμε φτιάξει διάφορες γεύσεις. Εκλέρ τζιαντούγια, εκλέρ παρι-μπρέστ, πιστάτσιο, για πρώτη φορά κόκκινο, εκλέρ λεμόνι, εκλέρ πούρο, έχει μια σοκολάτα, ένα κρεμέ σοκολάτας μέσα, εκλέρ μήλο με μια πατηστερή κανέλας, κλασικό εκλέρ σοκολάτας και εκλέρ τόγκα με πεκάν πραλίνα και μια ωραία τάρτα από φουντούκι, δώρο για την κυρία Χριστίνα. Okay?